Δίπλα μου έχω τον Χρήστο Πάτρο, τον προπονητή του Άρη. Coach, συγχαρητήρια. Ένα εξαιρετικό παιχνίδι από τις αθλητριές σας. Έχετε ενισχυθεί. Το έδειξαν οι αθλητριές σας τον χαρακτήρα σήμερα που ζητήσατε. Ποιο ήταν το πλεονέκτημά σας σήμερα, θεωρείτε? Κοίταξτε, δεν υπάρχει πλεονέκτημα. Είναι ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι γιατί έχουμε βρεθεί κάτω από πίεση. Εντάξει, έχουμε πολύ έμπειρες παίκτρες, αλλά ακόμα και αυτές όταν είναι σε μια συνθήκη δύσκολη, θα μπουν στη διαδικασία να διεκδικηθεί το παιχνίδι. Θα μπορούσε να έχει τελειώσει και 1-3, θα μπορούσε να έχει τελειώσει και 3-1, για να είμαστε δίκαιοι. Εμείς έχουμε ένα τεράστιο πρόβλημα σαν Θεσσαλονίκη. Έχουμε να παίξουμε 9 φορές με την Αθήνα και 1 με τη Σαντορίνη. Αυτό δεν είναι καθόλου εύκολο και από άποψη οικονομικής κατάστασης και από άποψη μετακινήσεων. Είμαστε μια ομάδα που θέλει πρωινές προπονήσεις, παραμονές των αγώνων. Όταν όμως έχεις να κάνεις ένα ταξίδι δύσκολο και δεν μπορείς να έρθεις από ένα ξενοδοχείο μέσα στην Αθήνα, να έρθεις στο Μαρκόπουλο Σάββατο το πρωί, είναι αδύνατο. Θα πρέπει να καθίσεις άλλες 3 ώρες μέσα στο λεωφορείο. Αυτά είναι σοβαρά τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι δύο ομάδες της Θεσσαλονίκης. Θα μου πεις, εντάξει, αυτό είναι ο χάρτης της Ελλάδος, αλλά αυτό είναι και ένα κοινωνικό φαινόμενο το οποίο άμα ξεκινήσουμε να το συζητήσουμε δεν θα τελειώσουμε. Το ότι η επαρχία αυτή τη στιγμή φυτοζωεί σε κοινωνικο-πολιτικά και οικονομικά θέματα και εάν δεν το δούμε όλοι στρογγυλά, σφαιρικά μάλλον θα πω γιατί λάθος έκφραση, σφαιρικά να το δούμε το θέμα, γιατί άμα θα δείτε πολλά από τα κορίτσια ανήκουν στην επαρχία και έρχονται και παίζουν, και δεν δυναμώσει η επαρχία κάποια στιγμή να γίνουν περισσότερες ομάδες στην επαρχία, που εκεί είναι η κοιτίδα του αθλητισμού και εκεί υπάρχουν και οι σωματομετρίες, κυρίως στη Βόρεια Ελλάδα, οι πόλεις Αλεξανδρούπολη, Καβάλα, Σέρες, Δράμα, Γρεβενά, Φλόρινα, με εξαιρετικά σωματομετρικές κατανομές, δεν υπάρχουν στο χάρτη, γιατί δεν υπάρχουν κοινωνίες να υποστηρίξουν αυτές τις ομάδες. Όταν λοιπόν, επειδή είμαι πάρα πολύ παλιός στο χώρο, βρεθούν ομάδες και ανοίξει το νούμερο, γιατί εγώ δεν λέω άξιες οι ομάδες από εδώ, από την Αθήνα, αλλά παιδιά δεν γίνεται έτσι. 9, 1, 10, δηλαδή δεν είναι fair play να πηγαίνουμε και να έχουμε εμείς, ας πούμε, ξέρω εγώ, 30.000 σε μετακινήσεις και εδώ να παίρνω εγώ το τρόλεϊ, να παίρνω το μπροσταστιακό και να πηγαίνω να κάνω το παιχνιδάκι μου χωρίς να έχω. Δεν είναι μεγάλα τα budget. Αυτό θέλω να πω σήμερα. Από εκεί και ύστερα συνεχίζουμε. Έχουμε δύσκολο πρόγραμμα. Εμείς θα κυνηγήσουμε όλα τα παιχνίδια. Δεν θα υπολογίσουμε κανένα παιχνίδι μέχρι το τέλος. Έχουμε και normal παιχνίδια και δύσκολα παιχνίδια και θα είμαστε ακόμα πιο καλοί τις επόμενες αγωνιστικές. Θέλω να σταθώ και σε κάτι άλλο. Σήμερα φοράτε μια μπλούζα που τιμάτε την μνήμη του Άλκη Καμπανού. Τι θέλετε να δείξετε, πείτε μας ένα μήνυμα που στέλνετε. Την προηγούμενη εβδομάδα, εγώ το κράτησα και για αυτή τη βδομάδα, να δει όλη η Ελλάδα ότι δεν έχουμε να χωρίσουμε τίποτα. Τέτοιες καταστάσεις όπως ο άδικος χαμός του Άλκη να μην ξαναγίνει και κάποια στιγμή να βρούμε την ανθρωπιά μας και να μπορέσουμε τον αθλητισμό να το πάμε ένα σκαλί ακόμα παραπάνω. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά.